Πάμε. Εντάξει. Γεια σας παιδάκια, χαιρετίσματα από Ηράκλειο. Πάμε να κάνουμε το challenge στο 1. Συγχύσουμε λίγο. Εδώ να φαίνεται καλά. 83,8. 83,8. Με τα παπούτσια παίζω 83. Εντάξει. Τα κιλά όταν φύγει για τρέξιμο. Έλα εδώ ρολόι. Δείχνει το ρολόι. Μπράβο. Το ρολόι να φανεί. Τρέξιμο. Πατάμε απόσταση 0. Θα πατήσεις αυτό Γιάννη όταν ξεκινήσεις να τρέξεις αυτό. Τώρα το πατάω και πρέπει να ξεκινήσουμε. Ωραία. Ο χρόνος. Γιάννη, θα σου δώσει time, θα σου δώσει time, όση ώρα φύγεις, εμείς θα μετρήσουμε τα κιλά. Ό,τι ώρα θα έρθεις, πρέπει να δείξουμε το ρολόι. Ωραία. Ναι. Πες μου. Έλα, σε περίμενε. Ναι. Πάτα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Παιδιά, εμείς εννοείται ότι θα κάτσουμε εδώ. Ωραία. Ναι, έλα δείξου τα κιλά. Να τους βγάλουμε τους άσους. Όχι, μην τους βγάλεις, μην τους βγάλεις. Λοιπόν, 20 κιλά μπάρα. 1 και 1,5, 2,5. 10, 10, 10, 32,5. Και εδώ 10, 10, πούντο, 10. πούντο. Οκ. Μισή, ένα. Και άρα 32,5. Πάμε στα 65 και 20, 80. 85 κιλά. Με 83,8 στη ζυγαριά. Άρα 85 κιλά. Τώρα έχω εγώ εσύ 25 λεπτά και θα το λέμε να αρχίσει. Κάτω να δείξει πάρα πάνω στο σου. Ναι. Βάλεις και Έκανε βλακεία. Έπρεπε να φέρει τους άσους. Το 0,5. Μόλις έρθει, Το ρολόι. δείχνουμε το ρολόι 5 χιλιόμετρα. Και πόσες επαναλήψεις με τα 50. Πόσο? Max reps. όχι, 50 είναι. Max reps. Σιγά μην τελειώσει. Εγώ σου λέω ούτε 5 να Εγώ πιστεύω δεν θα γυρίσει το 25, στο 1 λεπτό, λαχανιασμένος, χωμένος. Και 5 θα τις κάνει. Εγώ πιστεύω θα κάνει 15 επαναλήψεις. Είναι ζώρικο, έχει ζέστη και το 25 είναι δύσκολο στο 5 να φτάνεις. Η ώρα είναι 2. Έχουμε ένα τέταρτο περίπου. Τι είπες ένα? Στο στάδιο μπορείς να πάει. Στο στάδιο, αυτό σου λέω. Είσαι ένα γήπεδο ποδοσφαίρου. Να πήγαινες εσύ εγώ στο γήπεδο. Θα κάνει κύκλο στο γήπεδο. Το ίδιο είναι. Το κύκλο του γήπεδου. Μα όλοι στο γήπεδο τα κάνουμε. Κάναμε 20 λεπτά. Τι θα είναι 25. Γριά κάνει έτσι γάτης. Γάτα. Σίγουρα, γιατί έχουν τις γριές από είναι. Όχι, δεν κάνει έτσι γριά. Λες περιμένει το Αγία μου που πεθάνει, δεν πεθάνει. Ας γρία παιδιά. Ξέχασα αυτός και τα κινητά μου και όλα. Λίγη μουσική. Τα κουστικά μας τα φόρεσε. Τα παρέτσι.
κάνεις πράγμα από το Χαλκιαδάκι. Κάνα νεράκι μόνο να πάρεις. Κάναμε, ναι, έκαμε και οι δύο. Κάθε Τρίτη και Σαββάτο. Τώρα έχουμε τη βδομάδα που είναι το τεστ. Τη βδομάδα τεστ δεν έκανες. Στη βδομάδα του τεστ δεν κάνεις τίποτα, μόνο άρση. Ναι, αλλά εσείς δεν κάνατε τεστ. Γιατί εσείς πάτε στο Έλφη. Εγώ, Α, ναι, δεν κάναμε. Δεν το λες τεστ, το λες απλά max. είναι Max of the Day κάνατε. Εμείς κάνουμε Max καλά, πάμε για Max Max. Γιατί εμείς τώρα επειδή δεν έχουμε τους αγώνες, κάνουμε όλο τον κύκλο. Φαντάσου εμείς κάναμε 4 εβδομάδες τρέκ. Εμείς κάνετε 2. Έχουμε wrestling μια εβδομάδα, μετά έχουμε 2 εβδομάδες base, 2 εβδομάδες base, μετά πάλι wrestling, μετά έχουμε 2 εβδομάδες base, 2 εβδομάδες strength. Εμείς έχουμε. Δεν πρέπει να. Εσείς τώρα πρέπει να Πρέπει να είναι η έχετε... δεύτερη εβδομάδα του build αυτή. Τελείωσε. Και την παράγει έχετε rest. Εσάς σας το βάλε ανά 2 εβδομάδες. Επειδή έχετε τον αγώνα. Εμάς είναι ανά 4 εβδομάδες και ανά 5. Τι? Μα ο Βαγγέλης δεν κάνει σωστή προπόνηση. Έχει κάνει την προπόνηση, δεν ξέρω τι θα κάνει. Άμα τρώει καλά, κοιμάται καλά και αυτά, δεν Τρώει ξέρω τι καλά κάνει. είναι κάτι σχετικό. Σωστά δεν τρώει. Καλά τρώει. Ναι. Και ούτως ή άλλως, Και δεν κοιμάται. όχι, και ο Βαγγέλης έδωσε τα βίντεο στην αρχή, λέει θα τα δώσω γιατί Έτσι απλά. επειδή γράφτηκα, για να μην εγώ χάσω έτσι. την εγγραφή. Και είδε ότι πέρασε και κάνει το προγραμματισμό, αλλά για μένα ο Βαγγέλης δεν έπρεπε να πιέσει τι να κάνει, γιατί έρχεται από τραυματισμό, έπρεπε να το πάει σιγά σιγά και να μην πάει σε αυτόν τον αγώνα και να κάτσει να δώσει, ας πούμε, για το Athens και κάποιον άλλο που είναι αργότερα. Γιατί μετά από τραυματισμό έδωσε βίντεο με καπάκι με τον τραυματισμό και μετά πήγε με τον αγώνα. Δες με στα μάτια. Ενώ για μένα δεν θα έπρεπε να το κάνει αυτό. Μετά από τον τραυματισμό έπρεπε να μπει σιγά σιγά. Δηλαδή να μπει σε πλήρη πρόγραμμα κύκλου, Το κατάλαβες. τραυματισμό του κάνει μαλακίες. Δεν έχει ξεκουραστεί καθόλου. Εντάξει, μαλακίες δεν κάνει, Κάνει. αλλά δεν τον ξεκουράζει και μετά τους αγώνες πάλι θα είναι γάμιστα τα όμως του. Σίγουρα, 1, 2, 3, 5, 10 όμως, ακλατάρω όμως, γιατί τον έχει πολύ καιρό. σίγουρα. Εντάξει, ευκαιρία είναι για την Αίγυπτο, αλλά εφόσον πέρασε να μην το δει πατριωτικά και χτυπήσει. Εγώ αυτό φοβάμαι, να μην ζωρίσει τον εαυτό του και πάθει ζημιά και να τον κρατήσει κάνα χρόνο έξω. Εγώ του πάω που μπορεί. Τώρα για το Athens δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι θα δώσει. Δεν θα δώσει αυτός. Δεν λέει ότι θα δώσει, αυτό. Δεν θα πάει πάντως σίγουρα. Καλά, κάτσε να έρθει το Athens. Τώρα, χθες στείλε email το Athens. Ναι, και εγώ κάτι. Πολλά λεφτά έτσι. Πολλά λεφτά για αυτό. Δεν γράφουν πόσο είναι οι εγγραφές, αλλά Αυτό φοβάμαι. Δεν είναι η εγγραφή, είναι ο τελικός. Στο Έλφη, θα σου πω, μας έδωσε έγγραφο πόσο είναι τελική. Πόσο θα πληρώσω. Ξέραμε δηλαδή ότι θα πληρώσω στους τελικούς 80 ευρώ. Και 20 ευρώ, 100.
μιξαρίσματα και μετά θα πάμε στο Cretan Cocktail Festival στο Μαρίνα. Πρώτη φορά και μετά. Πώς ήταν το street food? Ναι. Τώρα σήμερα έχει κοκτέιλ. Α, και τι είναι η είσοδος? Δεν έχει είσοδο. Μπαίνεις και απλά είναι πάρεις το κιόσκια. κοκτέιλ. Ναι, είναι κιόσκια με μπάρμαν και κάνουν κοκτέιλ. Τι θα είναι τώρα εκεί? Λογικά Ο το Σιγανός θα Σάββατο. είναι, ο άλλος που είναι στο 5 star, ο ναι. δεν θα είναι κάποιοι μπάρμαν. Κονιάκης θα είναι σήμερα. Και οπότε έχει και γενέθλια η Χριστίνα σήμερα, οπότε θα μας βγάλει εκεί να μας χαιράσει. Θα πάρεις τα παιδιά. Θα πάρεις τα παιδιά. Έτσι με τη μάνα του. Ναι, πάρω τη Μελίνα πήγε κοκτέιλ. Εντάξει, μπορεί να φέρει μόνο για βόλτα. Κάτσε Νωρίς είναι. με τη μάνα μου σπίτι, θα πάμε εμείς. Και προχθές πήγα στο κουμπάργο, τρώγαμε τα κρέατα, τα πασχάρια και 10. Πολύ ωραία. Εμένα μου αρέσουν αυτά και λίγο πιο ομά. Και 10-10.30 κλείνανε τα μάτια μου και του λέω πάω να κοιμηθώ, του λέω, του παλεύω. Χθες με πήρε ο ύπνος 9.30. Δηλαδή, άμα δεν πέρας περίπτωση, και ξυπνάω το πρωί και είμαι κομμάτια. Και δουλεύω και έχω προπόνηση, πώς μου. Κοίταξε, πρέπει να κοιμάσαι πριν τις 11.30. Φαντάζομαι, εγώ πέρυσι το χειμώνα κοιμόμουν 10 και μισή, 11 παρά 10 και είχα πέσει. Εάν κοιμηθείς πριν τις 11.30 σε πάρει ύπνος, φαντάσου μπορείς να ξυπνήσεις και 4 ώρες τα ξημερώματα ή 5 και να είσαι ξεκούραστο. Ναι. Το δύσκολο μου πάλι να ξαναδώ το ρυθμό. Σήμερα εγώ ξύπνησα 6 και 5 ξύπνησα. Τώρα από εκεί θα έρθει ή από εκεί? Λογικά πήγε έτσι, να έρθει από εδώ, για να πιάσει κατευθείαν. Ανάλογα όσο το πάει. Θα σταματήσει στα 2.30 που εκεί πέρα να ξαναγυρίσει ή με στην που θα έρθει έτσι από εκεί. Ό,τι του γράψει το ρολόι. Εγώ του πω που σου γράψει 2.30 στροφή και να είσαι εκεί. Το θέλει ξυπνάει. Καλό είναι, πάρει. Θα είναι βαριά. Το βαίνει στο 5, από το 18 το έχω. Αυτό είχε βγει το 17 μόνο. Το 17 μόνο. Αλλά φαντάζομαι ότι δεν μου έχει πάθει τίποτα αυτού. 5 χρόνια στα 6 που έχω. Η μπαταρία του κρατούσε μια εβδομάδα τότε και τώρα μου κρατάει μια εβδομάδα. Μετά από τόσα χρόνια. Του Λάζαρου είναι αυτό. Το 6, από το 6 και μετά βγάζανε και το Solar. Φορτίζει και με τον ήλιο. Φαντάσου το δικό μου το πήρα 350 ευρώ, ήταν η αδερφή μου στο Λονδίνο, είχε Black Friday και το πήρα 350 ευρώ με Black Friday. Και τώρα εάν πεις το πουλάνε 450 ευρώ και έχουν περάσει στο χρόνο. Αυτός λέει έχει αλλάξει τρία ρολόγια και λέει αυτό είναι καλό. Γενικά, Ένα 200 από το τέλος και έχεις ξεπερδέψει. Κάνεις και τη δουλειά σου για τα μεσημέρια. γενικά η Garmin είναι επειδή το εξειδικεύεται πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι, είναι ειδική σε αυτό. Εχθές φεύγω από το γυμναστήριο και
περνάω από ένα στενό κάτω από το σπίτι σας για να πάω σπίτι μου. Και βλέπω κόσμο και καλά παντρευόταν κάποιος. Με το που πάω να περάσω, με σταματάνε. Ήταν όλοι του Καυκά. Παντρευόταν ένας από τον Καυκά. Και μου δίνουν ένα ποτήρι βότκα. Κούπα, λέει, κούπα. Ρε αφήστε, όχι, κούπα. Πώς μπισκότα πριν το Max. «19 λεπτά ρε μαλάκα το 750 παγκεδάκι νερό». Εγώ πριν μπουκίσω Το βράδυ θα πάω Κρέτα κοκτέιλ φέστιβαλ. Έτσι θα είναι. Κοκτέιλ με την ομάδα, όχι. Λοιπόν, ο τέτοιος, ο Καλιμπέρα, να ξέρετε, ο μοναδικός, δεν υπάρχει άλλος, ήταν και ο Όλυμπος, ένας του Όλυμπος συγκεκριμένος, είναι φυσικά στημένα λεμόνια. Πορτοκαλί. Κάνουν βέβαια 70 λεπτά παραπάνω, 90 λεπτά παραπάνω, το κάνει 2 ευρώ, κάνει 2,90. Αλλά είναι πορτοκάλια στημένα, είναι δηλαδή το 2-3 ημερό. Τα άλλα είναι κολόνα μεγάλη, Δεν είναι 2-3 νούμερο. Είναι πηγή 19 κάτω. 19 δεκάτου. Όχι, το σπίτι πριν το βάλουμε, πριν το πακετάρουμε. 2-3 ημερών το στημένο χυμός δεν είναι παραπάνω. Άμα πακεταριστεί και κλειστεί, κρατάει μέσα. Το θέμα είναι όταν είναι ανοιχτός, φεύγουν οι βιταμίνες. Το αποκλειξικό. Ναι. Όταν το κλείσει, φραγίζει αεροστεγός. Γενικά, live είναι χωρίς όμως. Απλά φαρμακείο. Αλλά τι να κάνεις τώρα, είναι ο μοναδικός που έχει φυσικό. Οι υπόλοιποι τώρα είναι concentrated. Έχω φώτιση μετά. Έλα εγώ. Όχι, φεύγω τώρα. Όχι, όχι. Όχι, όχι. Μπορεί να βλέπετε το Τώρα τρέχει. Λογικά σε κάνα 5 λεπτό γυρίζει. Λογικά. Ε, Μην έχει φτάσει πριν από τη ζέστη. εδώ είναι, το περιμένω. Έλα Γιάννη! Δεν είναι αυτό. Δεν πειράζει. Κάνεις 85. Εντάξει. Έχεις 85 κιλά επαναλήψεις. Έτσι πώς τον κόβεις. Δεν το έχει, δεν το Δεν έχει. ξέρω ρε φίλε, δεν ξέρω. Τώρα είναι, έχει ακόμα νομίζω άλλα 8 λεπτά. Δεν τα έχει Κάτι κάνει. τέτοιο. Ναι, μόνο. Θα δούμε τι θα κάνει. Πάω στο στούντιο. Σε ένα 30 έχει περάσει. Σε ένα 30. Λογικά σε 1-2 λεπτά θα είναι εδώ. Σαν μπουράκια είναι. Περίπου. Θέλω να σπορτώνω τα πόδια του. Αυτός γκρινιάζει, εγώ τα που πρέπει να κάποιος προπόνη γκρινιάζει. Ναι, ναι, ο Εγώ Γιάννης τα πάντα πόδια μου, ο διψάω, στη Γιώπια στα τελευταία που κάναμε τα τέτοια έφυγε. λέει. Όχι, φεύγει ρε γιατί έχει παιδάκι γι' αυτό. Έχει το τμήμα, το junior γι' αυτό Δεν είχε έρθει κανένας, άδειο ήταν. Το πιο κουράστηκε, πήγε και κάτσε και πίνε ζουμιά, αφυντάκωση. Και εγώ ήθελα να κάνω γιόγκα, αλλά δεν μπορούσα να το πείσει σήμερα. Ρε παιδιά, πολύ δύσκολη. Εγώ για μένα είναι πολύ δύσκολη. παιδιά. Εγώ δεν πήγα ψηλά. Τεντώνουν πολλά πράγματα μου. Έντα! Για κάποιους άλλους αυτά τα πράγματα είναι φυσικά, για μένα είναι παραφύση. Καλό είναι. Η διαιτησία χρειάζεται. Ο Λάζαρος πρέπει να κάνει αυτό. Ο Λάζαρος Το είναι, έχω πει. ο Λάζαρος είναι, Και ο μου Λάζαρος είναι καμένο σε αυτό το κομμάτι. Είναι καμένο χαρτί στο stretch. Δεν το πούς δεν Του λέω παλεύει. έλα κάνουμε γιόγκα να μάθεις να κάνεις ευληγησία. Τι είμαι εγώ, αδερφή, οι αδερφές κάνουν γιόγκα. Κακομοίρη, του λέω. Κακό με τη χωριάτη, πας στο χωριάτη. Χωριάτη έχεις πίνει εσύ εκεί πέρα στα Αλεξίπτωτα και στα... Έλα του λέω και στα καράβια. να πάει όμως λίγο πίσω, έλα. Σε ό,τι έχει να κάνει με ασκήσεις, Έχει κάτι. με handstand push-up, wall και αυτά είναι αγκούρι. Μια γιατί στους κρίκους είναι μπαίνει με χάρη. Δεν έχεις να κάνει κρίκους. Δεν είναι παρακαλώ. Η δύναμη του. Αν είχε ευληγησία εσύ. και λίγο τεχνική Έχεις φτάσει παγκόσμιο επίπεδο. θα πήγαινε Ναι, πες στους μου. games.
καρέτες. Α, οκ. Πάκο, πήγε να τους αμάξι ρε παιδί όλο. Ωραία, Έρχεται, 5 έρχεται. τυρί. Για το ρολόι, έτσι, το ρολόι. Ωραία. Ναι, ναι. Και εγώ. Γεια. Στα 24 λεπτά θα έρθει, είναι 23:55. Συμπλήρωσες 5! Έλα, το ρολόι δείξε γρήγορα. Πάνω γράφει τα χιλιόμετρα. Μετά ρε παιδί. Εντάξει, έλα. Σταμάτα το. Έλα, δείξτε μου. Αφού Μετά ρε εγώ. Έλα, πάμε. Έλα. Πάμε. πάμε. 1, 2, 3, Κοντά πάγω μας. Μπράβο. 4, έτσι. 5, ας την πίσω. 1,5 λεπτό έχεις. Πάμε. 6, 7, 8, 9, 10, Μπράβο. 11. Χρόνο εγώ. 1 λεπτό και 10 δεύτερα. 12, 13, 1 λεπτό. 14, 15. Έχεις 50 δεύτερα. 16, Μπράβο. 17. Κάνε ήδη πλές 3,5. 30 δεύτερα. 19, Έλα. 20. Μπράβο. Έλα. Διπλές. Πάμε. Πάμε, διπλή πάλι. 21, 22, Έλα. 21. Πάμε. Πόσο έχω. 10 δεύτερα. Πάμε, άλλη μια. Πες, άλλη μια. Πάμε. 5. Μπράβο. Έλα. Πάρ' το. Όχι, δεν κλείνω τίποτα. Γιαννάρα μας κατέστρεψες ρε. Απόσταση 5-0-4. Γιαννάρα, εχθές ξενύχτησα όλο το βράδυ, θα φτάρω το πρωί, κομμάτια. Αλλά επειδή είναι τα γενέθλιά του σήμερα και είπαμε να το κάνουμε Σαββάτο, φιλάκια πολλά, πολύχρονος. Τα φιλιά μου από Ηράκλειο. Άρα,